Γεια σας, είμαι ο Νίκος από το tonica.com και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Σε αυτό το πρώτο βίντεο θα φτιάξουμε αυτό το αντικό βραχιόλι σε μακραμέ και σε μαύρο χρώμα. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσω είναι ένα μεταλλικό επάργυρο οval στοιχείο με 2 τρύπες, ένα μεταλλικό επάργυρο στοιχείο brand signature με διαστάσεις 5x5x10 χιλιοστά, κυροκλωστή μαύρη πάχος 1,4 χιλιοστών με μήκος 200 εκατοστά, 2 μέτρα, κυροκλωστή μαύρη πάχος 1,4 χιλιοστών με μήκος 80 εκατοστά, κυροκλωστή μαύρη πάχος 1 χιλιοστού με μήκος 40 εκατοστά. Τα εργαλεία που θα χρειαστώ είναι ένα ψαλίδι, ένας αναπτήρας και μερικές καρφίτσες. Μία επιφάνεια, συνήθως χαρτόνι ή κάποιο αφρόδες υλικό που θα δημιουργήσουμε το βραχιόλι. Παίρνουμε το μεταλλικό στοιχείο, το oval κουμπί, παίρνουμε την κλωστή των 80 εκατοστών και με τις άκρες δεν μας βοηθάει να περνάμε την κλωστή από τις τρύπες του στοιχείου. Ενώνουμε τις δύο άκρες ώστε να χωρίσουμε την κλωστή στα δύο. Παίρνω το στοιχείο με το branding και περνάω τις προσθέσεις μέσα από αυτό. Λίγο δύσκολο μερικές φορές. Στο πάνω μέρος της επιφάνειας έχω σταθεροποιήσει μια θηλιά που θα την χρησιμοποιήσω για να κρατήσει το βραχιόλι. Τώρα που το σταθεροποιήσαμε, παίρνουμε την κλωστή των 2 μέτρων, η οποία είναι αρκετά μεγάλη και πρέπει να είναι μεγάλη, γιατί συνήθως ο αντρικός καρπός είναι μεγαλύτερος από το γυναικείο και επειδή θέλουμε να δουλεύουμε με άνεση και καλύτερα να κόβουμε παρά να μένουμε στη μέση της δημιουργίας με κοντή κλωστή. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε, αυτή εδώ είναι η μέση. Περνάμε από κάτω από τον άξονα, κεντρικό άξονα, η πάνω άκρη, η κάτω άκρη. Παίρνουμε την πάνω και την παίρνουμε πάνω από την κάτω. Παίρνουμε την άκρη της κάτω, η οποία τώρα έχει γίνει επάνω, σηκώνουμε τη θηλιά και την περνάμε μέσα. Σφίγγουμε εδώ, αφήνουμε μια μικρή απόσταση εδώ, όχι πολύ μεγάλη, γύρω στο 1 εκατοστό, και σφίγγουμε. Η πλέξη αυτή λέγεται μακραμέ. Είναι η βασική πλέξη της κομποδετικής στα ελληνικά και συνεχίζει έτσι. Εδώ έχει δημιουργηθεί ένα σαμαράκι. Η κλωστή που έχει το σαμαράκι είναι αυτή που βγαίνει πάντα από πάνω. Παίρνουμε την άλλη άκρη, περνάμε από κάτω και μέσα από τη θηλιά.
κάνουμε άλλο έναν κόμπο, γιατί στην ουσία κόμπους κάνουμε. Γι' αυτό λέγεται και κομποδετική. Και ήδη έχει αρχίσει και δημιουργείται. Έχουμε λοιπόν 2 από εδώ και 2 από εδώ. Εδώ φτάνει η στιγμή που θα βάλουμε το στοιχείο branding signature που έχει τη μάρκα μας επάνω. Και συνεχίζουμε με τη μεριά που έχει το σαμαράκι. Πάντα η ίδια κλωστή πάει από πάνω. Προσθέτοντας το στοιχείο. Οι κλωστές πάνε στο πλάι. Σφίγγουμε. Το δείξουμε άλλη μια φορά αργά. Όταν το βραχιόλι είναι στην αρχή του ακόμα και οι κλωστές είναι μεγάλες, είναι λίγο βάσανο, αλλά όσο προχωράμε αυτές θα μικραίνουν και θα γίνεται πιο εύκολο. Αν συνεχίσω έτσι θα πάρει πάρα πολύ χρόνο το βίντεο. Θα σας δείξω μία φορά ακόμα το κόμπο και μετά θα το προχωρήσω στο γρήγορο. Άλλη μία.
που θα μετρήσετε τώρα σε τι μήκος να το φτιάξετε για να ταιριάξει στο χέρι σας ή στο χέρι του ατόμου για το οποίο το φτιάχνετε. Παίρνετε μια μεζούρα και μετράτε τον καρπό γύρω γύρω, ακριβώς, όχι πάνω από άλλα στοιχεία, ούτε σφιχτά ούτε πολύ χαλαρά, ακριβώς. Μετράτε πόσο είναι. Ο δικός μου καρπός είναι 20 εκατοστά, οπότε και εγώ θα το κάνω σε τελική 20, το πολύ 20,5, μαζί με το κούμπομα, με το δέσιμο. Οπότε αυτό είναι στα 16 εκατοστά μέχρι τώρα. Εγώ θα φτάσω μέχρι τα 18 και το υπόλοιπο θα είναι κούμπομα. Θα σας δείξω πώς. Όπως είναι πάνω δεν το βγάζω ακόμα, γιατί πρέπει να φτιάξω το δέσιμο του κλεισίματος. Λοιπόν, και εδώ θα ακολουθήσω την ίδια τακτική. Παίρνω την κλωστή των 40 εκατοστών, τη διπλώνω και αυτή στα δύο. Περνάω από κάτω, κάνουμε και εδώ το ίδιο όπως το κάναμε στο ξεκίνημα του πλεξίματος. Δυσκολεύει λίγο εδώ, ωραία. Και συνεχίζουμε ακριβώς το ίδιο πλέξιμο, μακραμέ. Δεν σφίγγουμε πολύ, αλλά ούτε και αφήνουμε πολύ χαλαρό αυτό εδώ το δέσιμο, γιατί το σημείο αυτό θα είναι το κούμπομα και θα είναι κινούμενο. Οπότε πρέπει να το σφίξουμε τόσο ώστε ούτε να χαλαρώνει από μόνο του, αλλά ούτε και να μην μπορούμε να το μετακινήσουμε. Βλέπετε πως κινείται. Ούτε πολύ εύκολα, ούτε πολύ δύσκολα. Όσο πρέπει. Ένα κόπο ακόμα. Άντε άλλο ένα. Και αυτό ήτανε. Τώρα είμαστε έτοιμοι να βγάλουμε το βραχιόλι από την επιφάνεια και να ξεκινήσουμε τα κοψίματα. Πρέπει να είμαστε αρκετά προσεκτικοί εδώ, ώστε να μην κάψουμε άλλο σημείο του βραχιολιού, αλλά μόνο αυτό που έχουμε κόψει το αφήνουμε μια στιγμή και το πατάμε. Το ίδιο θα κάνουμε και εδώ. Και εδώ βλέπουμε τις κλωστές που περίσσεψαν. Δεν κρατάμε τίποτα, τα πετάμε όλα. Το βραχιόλι μας είναι έτοιμο. Είμαστε έτοιμοι να το δοκιμάσουμε στο χέρι μας
Για να δούμε που πρέπει να κόψουμε. Εδώ θα κάνουμε έναν κόμπο, όχι ακόμα. Εδώ σε αυτή εδώ τη μεριά θα κάνουμε έναν κόμπο, για να δούμε, και τώρα να το βάλουμε στο χέρι, για να δούμε που πρέπει να το κόψουμε, που πρέπει να γίνει ο κόμπος βασικά, και μετά να το κόψουμε. Λοιπόν, εκεί είναι σφιχτό. Το ανοίγω λίγο για να ξέρω πόσο με βολεύει. Ίσως και λίγο ακόμα. Νομίζω ότι το έφτιαξα λίγο μεγάλο, αλλά δεν πειράζει. Εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο, θα πάει το κουμπάκι μέσα από τη θηλιά. Οπότε το πάω πίσω. Και κάνω έναν κόμπο εδώ. Αφήσω τόσο. Ώστε να περνάει το κουμπί, όχι παραπάνω, γιατί θα μου είναι μεγάλο μετά και δεν μου αρέσει. Ορίστε. Αυτό. Έτοιμος ο κόμπος. Με το που θα περάσει το κουμπί μέσα, θα σπρώχνουμε το κλείσιμο. Και αυτό ήταν. Και δεν υπάρχει περίπτωση να φύγει ποτέ. Το καλό με αυτό το κλείσιμο είναι ότι δεν κρέμονται ούτε χάντρες, ούτε κλωστές, ούτε τίποτα, το οποίο εμάς μας αρέσει. Σφίγγω καλά. Κόβω. Αν θέλετε μπορείτε να αφήσετε το πιο μεγάλο εσείς. Αν θέλετε να έχει δύο κλωστές γύρω στα 2-3 εκατοστά. Και καίω. Και αυτό περίσσεμα, φεύγει και αυτό. Το βραχιόλι μας είναι έτοιμο να φορεθεί. Ανοίγουμε τη θηλιά, βασικό. Και πέρασε. Κλείνουμε το κούμπωμα. Και αυτό ήταν. Και το βραχιόλι μας είναι έτοιμο.